Διαλογισμός είναι η ένωση της συνείδησής μας με το άπειρο. Όταν διαλογιζόμαστε, αυτό που κάνουμε ακριβώς είναι ότι εισερχόμαστε στον άγρυπνο και ατάραχο νου και αφήνουμε τον εαυτό μας να καλλιεργηθεί και να διαπλαστεί από το άπειρο. Όταν είμαστε σε κατάσταση διαλογισμού, θέλουμε μόνο να επικοινωνήσουμε με το Θεό. Αυτή τη στιγμή σας μιλάω ελληνικά και εσείς με καταλαβαίνετε, γιατί ξέρετε την ελληνική γλώσσα καλά. Με τον ίδιο τρόπο, όταν μάθουμε να κάνουμε καλό διαλογισμό, μπορούμε να επικοινωνήσουμε με το Θεό, γιατί ο διαλογισμός είναι η γλώσσα επικοινωνίας μας με το Θεό. Ο διαλογισμός είναι ένα θείο δώρο. Ο διαλογισμός απλοποιεί την εξωτερική μας ζωή και ενεργοποιεί την εσωτερική μας ζωή. Ο διαλογισμός μας δίνει μια φυσική και πηγαία ζωή, μια ζωή που γίνεται τόσο φυσική και αυθόρμητη που δεν μπορούμε να αναπνεύσουμε χωρίς να έχουμε συνείδηση της θεϊκότητάς μας. Αν είμαστε αρκετά γενναίοι για να εισέλθουμε στην εσωτερική ζωή, θα δούμε ότι ο εσωτερικός κόσμος είναι πρακτικός, πραγματικός και φυσικός. Η αγάπη, το φως, η ειρήνη και η χαρά είναι θεϊκά φυσιολογικά. Αν φέρουμε στο προσκήνιο αυτό που μπορεί να προσφέρει ο εσωτερικός κόσμος, τότε ο εξωτερικός κόσμος μπορεί επίσης να γίνει θεϊκά φυσικός, πρακτικός και ολοκληρωμένος. Ο διαλογισμός είναι σαν να πηγαίνουμε στο βυθό της θάλασσας, όπου τα πάντα είναι ήρεμα και ήσυχα. Στην επιφάνεια ίσως να υπάρχουν πολλά κύματα, όμως η θάλασσα δεν επηρεάζεται κάτω. Στα μεγαλύτερα βάθη της η θάλασσα είναι όλο σιωπή. Όταν ξεκινάμε να διαλογιζόμαστε, πρέπει πρώτα να φτάσουμε στην εσωτερική μας ύπαρξη, την αληθινή μας ύπαρξη, που σημαίνει στο βυθό της θάλασσας. Τότε, όταν τα κύματα έρχονται από τον εξωτερικό κόσμο, δεν επηρεαζόμαστε. Ο φόβος, η αμφιβολία, η ανησυχία και όλες οι γήινες αναστατώσεις εξαλείφονται, γιατί μέσα μας υπάρχει σταθερή ειρήνη. Οι σκέψεις δεν μπορούν να μας αγγίξουν, γιατί το μυαλό μας είναι όλο ειρήνη, όλο σιωπή, όλο ενότητα, όπως τα ψάρια της θάλασσας που ξεπηδούν και κολυμπούν, αλλά δεν αφήνουν ίχνη. Όταν βρισκόμαστε στον ύψιστο διαλογισμό ή νιώθουμε ότι είμαστε η θάλασσα και τα θαλασσινά ζώα δεν μπορούν να μας επηρεάσουν. Το μυαλό μας είναι ο ουρανός και η καρδιά μας είναι η απέραντη θάλασσα. Αυτό είναι διαλογισμός. Μέσα από το διαλογισμό η ψυχή αποκτά πλήρη επίγνωση της εξέλιξης της και του αιώνιου ταξιδιού της. Μέσα από το διαλογισμό βλέπουμε τη μορφή να εξελίσσεται στο άμορφο, το περιορισμένο στο απεριόριστο και βλέπουμε το άμορφο να εξελίσσεται στη μορφή, το άπειρο στο περιορισμένο. Ο διαλογισμός μιλάει στη σιωπή, αποκαλύπτει. Αποκαλύπτει στον αναζητητή ότι η ύλη και το πνεύμα είναι ένα, η ποσότητα και η ποιότητα είναι ένα, το έμφυτο και το υπερφυσικό είναι ένα. Αποκαλύπτει ότι η ζωή δεν μπορεί να είναι η περιορισμένη ύπαρξη των 70 ή 80 χρόνων μεταξύ της γέννησης και του θανάτου, αλλά είναι η ίδια η αιωνιότητα. Η γέννησή μας είναι ένα σημαντικό γεγονός στην ίδια την ύπαρξη του Θεού και το ίδιο είναι ο θάνατός μας. Στη γέννησή μας η ζωή ζει μέσα στο σώμα, στο θάνατό μας η ζωή ζει μέσα στο πνεύμα. Νωρίς το πρωί, πριν μπείτε στον κικαιώνα της ζωής, πρέπει να διαλογιστείτε κανονικά για 10-5 λεπτά ή μισή ώρα. Όταν θα βγείτε από το σπίτι σας μέσα στον κόσμο, θα είστε καλά προετοιμασμένοι, όχι με πανοπλία, αλλά με θεϊκές σκέψεις, θεϊκές ιδέες
και ένα θεϊκό στόχο. Όταν διαλογιζόμαστε κατάλληλα, είναι βέβαιο ότι θα νιώσουμε ειρήνη στο νου. Θα νιώσουμε ακόμα οπωσδήποτε ότι έχουμε μια μεγάλη καρδιά, ικανή να χωρέσει όλο τον κόσμο. Θα νιώσουμε πηγαία χαρά. Βαθιά μέσα μας υπάρχει αιώνια σιωπή, ειρήνη και ισορροπία. Όταν είμαστε εντελώς ήσυχοι και ήρεμοι, βλέπουμε ότι η εσωτερική ζωή μας προσφέρει τη δική της ενέργεια. Ο ανθρώπινος νους ίσως δεν κατανοεί αυτή την ενέργεια, επειδή αυτή δεν προέρχεται από το νου, αλλά η καρδιά μας λαμβάνει αυτή την ενέργεια από την ψυχή. Κατά τη διάρκεια του βαθύ διαλογισμού, μόνο η καρδιά λειτουργεί. Η δραστηριότητα του νου σιωπά ολοκληρωτικά. Η καρδιά ταυτίζεται με την ειρήνη και μέσα σε αυτή την ειρήνη καλλιεργούμε την εσωτερική αλήθεια και αναπτυσσόμαστε στο εσωτερικό φως. Όταν πηγαίνουμε βαθιά μέσα μας, διαπιστώνουμε ότι ο κόσμος αναμφισβήτητα εξελίσσεται και προοδεύει. Στον εσωτερικό κόσμο βλέπουμε διαμάχες, μάχες και πολέμους. Γνωρίζουμε όμως ότι υπάρχει ένας ακόμη κόσμος, ο εσωτερικός κόσμος. Όταν εκδηλώνουμε πνευματικό ζήλο, βλέπουμε την εξέλιξη στη δική μας φύση και στη ζωή των άλλων. Εν κατακλείδη, βλέπουμε την υπόσχεση της τελείωσης. Η τελείωση δεν μπορεί να πραγματοποιηθεί σε μια νύχτα. Παίρνει χρόνο. Γι' αυτό πρέπει να καλλιεργούμε ολόψυχα την υπομονή. Το να είμαστε υπομονετικοί δεν σημαίνει ότι πρέπει να υποκύπτουμε στη σκληρή πραγματικότητα της ζωής. Όχι. Η υπομονή είναι εσωτερική σοφία. Η εσωτερική μας σοφία λέει ότι χρειάζεται χρόνος για να εκδηλωθεί η θεϊκότητα στο εξωτερικό επίπεδο. Αυτό που ολόκληρος ο κόσμος χρειάζεται είναι ολόψυχη υπομονή. Κατόπιν η αλήθεια θα μπορέσει να αναπτυχθεί με το δικό της τρόπο.